σας καλησπερίζω με την αυτοπεποίθηση κάποιου που είναι ένα βήμα πριν εξολοθρεύσει εντελώς τις ορδές του χάους. Καλησπέρα σε όλους, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα Total War Warhammer 2. Την τελευταία φορά καταστρέψαμε σχεδόν τις ορδές του χάους, Puppets of Chaos. Μας έχει μείνει μια ορδή του χάους που μάλλον κατευθύνεται προς την Hagar, και μας έχουν μείνει και άλλες δύο ορδές, Warhand of the Ingle. Δεν έχω να κάνω κάτι άλλο, έχουμε 10.000 στο ταμείο μας. Εδώ, το σκεφτόμουν χθες ότι είναι μεγάλη απόσταση μέχρι εδώ πάνω. Σκεφτόμουν επίσης ότι είναι ένα βήμα πριν ολοκληρώσουν το ritual τους, η Heok Shuttle. Αυτό σημαίνει πως... για να δω. Πόσο να θέλω να φτάσω εδώ κάτω. Έναν, δύο, τρεις, τέσσερις γύρους. Και σίγουρα θα έχουν καλύτερο στρατό από μένα, οπότε δεν θα μπορέσω να τους καταστρέψω το ritual. Οπότε, σκέφτομαι να καταλάβουμε πρώτα μία περιοχή εδώ που έχει και λιμάνι. Θα μας δώσει και πλούτο. Σκέφτομαι να καταλάβω άλλη μία περιοχή εδώ που είναι πρωτεύουσα. Και ίσως και την Hang Hall. Και να φτιάξουμε λιγάκι καλύτερα το στρατό, να τον αναβαθμίσουμε και αυτόν περισσότερο. Και όταν θα προχωρήσουν και θα κάνουν το επόμενο ritual, να είμαστε έτοιμοι να επιτεθούμε με έναν πάρα πολύ καλό στρατό, να το χαλάσουμε, γιατί δεν είμαι τόσο σίγουρος ότι θα προλάβουμε. Εμείς θέλουμε 10 και θέλουμε και άλλους 10 εδώ, 20 και 8, 28 γύρους για να ολοκληρώσουμε τα rituals. Αυτοί σίγουρα προπορεύονται. Οπότε κάτι τέτοιο θα γίνει, μάλλον θα φτιάξουμε ή έναν ή δύο στρατούς εδώ και θα το στείλουμε εδώ κάτω. Αυτό σκέφτομαι. Οπότε στον επόμενο γύρο θα καταλάβουμε την Amhain. Ας το αφήσουμε λίγο το Sword of Hain στην άκρη, γιατί όποιος πάει για τα πολλά χάνει και τα λίγα, λένε. Οπότε, επόμενος γύρος. Τι θέλει ο Τίριον? Military Alliance, ναι. Δεν ξέρω, μήπως έφερα να δω το στρατό λιγάκι πιο πάνω να εξερευνήσουμε εδώ τα συντρίμια. Μάλιστα, έχουμε πολιορκία, έχουμε μάχη. Έχουμε μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα μάχη, την οποία θα την κάνουμε. Πολύ δυναμικά ξεκινάει το σημερινό επεισόδιο. Ξεκινάμε. Ξεκινάει η μάχη. Προς τα που θέλουν να ανέβουν, για να δω προς τα που θα μετακινήσω τους White Lions. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Ενδιαφέρουσα μάχη. Για να φέρουμε αυτούς εδώ, μιας και δεν πρόκειται να ανέβουν από πίσω, από τα πλάγια μάλλον. Και σε λιγάκι μάλλον θα χρειαστεί να βγάλουμε και εμείς το υπηκό μας έξω. Για πάμε εδώ. Ενδύο.
Πάρα πολύ δυνατή αυτή. Δεν ξέρω μήπως είναι ώρα να βγάλουμε τυπικό, να είναι πιο δυνατό το δικό τους. Μίλια τάκ 24-29. Όχι, το δικό μας είναι καλύτερο, αλλά έχουν και άλλες μονάδες έξω αυτοί. Οπότε μάλλον δεν θα το βγάλουμε ακόμη. Για πάμε εδώ. Ας έρθει ο αρχηγός μας εδώ πάνω. Άνοιξαν την πόρτα, βλέπω. Για να έρθει εδώ ο νόμπλ μας. Εντάξει, τώρα τι να κάνουν. Τι να κάνουν τώρα, θα βγάλω και το υπηκό έξω, άντε γεια. Μεγάλη νίκη. Εύκολη νίκη βασικά. Τέλος μάχης, είχαμε 87 απώλειες σε σχέση με τις 868 τις δικές τους. Έκαναν όλοι σχεδόν εξίσου καλή δουλειά. Δεν έχω κανένα παράπονο. Πήραμε και ένα φτωχό loot. Θα πάρουμε την εμπειρία. Ακόμα μια μάχη. Ακόμη μια σπουδαία μάχη που θα δώσουμε. Pyrrhic Victory λέει. Έχουν πάρα πολλές μονάδες. Infantry, Axe Infantry. Και έχουν για σπίδα. Βέβαια δεν έχουν πολύ μεγάλη άμυνα. Έχουν 15 armor. Για πάμε να τη δούμε και αυτή. Ξεκινάμε. Προβλέπετε κάπως δύσκολη αυτή η μάχη. Να στείλω αυτόν εδώ πάνω. Και το αρπακτικό μας που να το στείλω. Να το στείλω εδώ. Θα κάνει δουλίτσα. Πολύ γρήγορο λέει. Ή δεν θα κάνει. Από εδώ πέρα έχουμε κάνει δουλειά πάντως. Πάρα πολύ καλό. Τελικά τους ρίχνει το ηθικό. Καλό αυτό. Οχ, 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 φύγε, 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 φύγε. Φύγε πουλάκι μου γλυκό, φύγε. Έλα, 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 φεύγουμε, φεύγουμε, φεύγουμε. Πάμε, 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 απογειωνόμαστε, έλα. Έλα, αγόρι μου, έλα. Το χάσαμε. Το χάσαμε, εντάξει, τι θα το κάναμε. Τελικά είναι σίγουρο ότι τα σκυλιά τρώνε το κοινό. Ίσως τα καταφέρει. Ίσως τα καταφέρει. Ποιος ξέρει. Ωραία, λοιπόν. Αυτός εδώ έρχεται εδώ. Αυτός εδώ κατεβαίνει εδώ. Αυτός εδώ χτυπάει αυτόν. Πω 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 πω.
Έλα εδώ. Έλα τα σπίρμεν εδώ. Έλα εδώ εσύ. Το πτηνό μας έχει πάθει μεγάλη γκύλα. Εσύ έλα εδώ. Μάλλον κατέβα κάτω. Κι άλλα εδώ. Εδώ τι γίνεται. Και πάμε να πιάσουμε πάλι τον πύργο εδώ. Για να πιάσουμε τον πύργο εδώ. Για να εδώ. Πάμε εδώ. Victory. Θα τους κυνηγήσω. Ηρωική νίκη. Αν και τη φοβήθηκα λιγάκι, τη μάχη μπορώ να πω. Χάσαμε 200, έχασαν περίπου 1000. Θα πάρουμε και εδώ την εμπειρία. Μαζί με τα 3000, πάρα πολλά χρήματα. Και influence. Defender of the Phoenix Throne. Ας προχωρήσουμε λιγάκι μπροστά εμείς με τον στρατό του Sulindid. Έξι μονάδες. Θα δώσω πλέον Lothar Sigurds και θα την κάνουμε colonize, δεν έχουμε χρόνο για να ψάξουμε τα ruins εδώ. Όσο πιο γρήγορα τόσο καλύτερα. Οπότε. Λοιπόν, θα βγάλω δύο από εδώ. Και θα δώσω... Loyal Prince. Δύο εδώ. Για αρχή. Στη συνέχεια. I serve the king. Θα βγάλουμε εκτός έναν. Θα πάρουμε την εμπειρία. As hot as dragon's fire. How can I assist you? Και θα έρθουμε εδώ. Θα αναβαθμίσουμε το λιμάνι. Θα δώσουμε κάστρο. Το growth δεν πιστεύω ότι χρειάζεται πλέον να το αναβαθμίσω. Θα τον κρεμίσω και θα φτιάξουμε στη θέση του κάτι για κρασί. Θα πάρουμε εδώ τον στρατό μας. Μπορούμε να έρθουμε... Ναι, μπορούμε να έρθουμε σε στάση Mars μέχρι εδώ. Δεν μας φτάνει ούτως ή άλλως. Λοιπόν, εδώ. Εδώ θα ήθελα να φτιάξουμε αυτό για να ξεκλειδώσουμε την τεχνολογία. Αυτή εδώ. Για αρχή. Στη συνέχεια. Θα φτιάξω αυτό. Και εδώ λέω να φτιάξω αυτό. Προφανώς φαίνεται πως αυτοί εδώ πάνε για την πρωτεύουσα. Κακό του κεφαλιού τους βέβαια. Κακό του κεφαλιού τους. Θα ψάξω τα χαλάσματα μια και είμαι εδώ. Oh, έχουμε battle. Decisive victory, δεν θα την κάνουμε αυτή τη μάχη. Auto resolve. Θα πάρουμε την εμπειρία. Πήραμε και ένα τρίζουρι 8000. Θα πάρουμε τον στρατό μας, θα τον βάλουμε στην πόλη για να γίνει αναπλήρωση πιο γρήγορα. Και θα πάμε να κυνηγήσω αυτόν εδώ το στρατό που μας κάνει riding εδώ και μας ενοχλεί.
Δριάδες. Λοιπόν, θα ξεκινήσω να φτιάχνω στρατούς εγώ λοιπόν. Καταρχάς, θα έρθω εδώ, θα κάνω recruit ήρωα. Melee attack. Για Spearmen, Lotan Sigards, ωραία. Καλό αυτό. Λέω να δώσω αυτόν. Αυτόν εδώ. Κοστίζει και 40 influence. Recruit θα φύγει και θα έρθει που να έρθει να τον στείλω κάπου εδώ. Στη συνέχεια. Μπορώ να φτιάξω έναν Lore Master. Melee Defense είναι 8 για Phoenix Units. Θα ήταν ωραία να φτιάξουμε Phoenix Units εδώ. Αλλά μάλλον λέω να φτιάξω αυτόν εδώ. Αυτόν εδώ. Και θα τον φτιάξουμε. Θα φτιάξουμε έναν πρίγκιπα ή μια πριγκίπισσα. Συν 5% Magic Resistance για όλες τις μονάδες. Αρκετά καλό. Upkeep μείον 10% για Archers, Spearmen, Silver Guard, Lothen Sigards. Και αυτός είναι πολύ καλός. Χρειαζόμαστε το Upkeep για να συντηρήσουμε όσο περισσότερες μονάδες μπορούμε. Έτσι κι αλλιώς δεν βλέπω να έχει καλύτερη επιλογή. Και αυτή είναι καλή επιλογή εδώ, το Magic Resistance, συν 5% για όλες τις μονάδες. Αλλά θα πάρω αυτόν, θα πάρω αυτόν εδώ. Ξέρετε κάτι, έκανα νοησία, έπρεπε να τον φτιάξω εδώ που είναι πιο φτηνή αυτή εδώ η τύπη, η Lothen Sigards. Οπότε ναι, θα τον φέρω πιο κάτω, θα τον φέρω πολύ πιο κάτω. Okay. Θα τον φέρω πιο κάτω. Θα περάσουμε στον επόμενο γύρο. Πήραμε και influence. Θα ήθελα να ρίξω και μια ματιά στην διπλωματία μας. Ωραία. Εμπειρία. Και πάμε να επιτεθούμε εδώ κάτω. Θα πάρουμε εδώ τον, αυτόν εδώ και θα τον φέρουμε. Τον φέρω εδώ. Σε δύο γύρους, ή μάλλον όχι σε δύο, ας έρθει εδώ. Ωραία, εδώ. Μια χαρά είμαστε, μέσα στα σύνορα. 5 μονάδες Lothen Sigards είναι πολλές νομίζω. 4 ίσως είναι καλύτερα. Και θα φτιάξω και 4 τοξότες. Και έπρεπε να πάω να προκαλέσω και εδώ το δράκο βασικά. Θα φτιάξουμε το Orchards. Το Y είναι εδώ. Σκέφτομαι να πάω να προκαλέσω το δράκο. Θα ανεβάσουμε εδώ το αμφιθέατρο. Θα προχωρήσουμε λιγάκι πιο μπροστά. Πάμε εδώ. Encamp. Θα δώσω και εδώ. Δύο μονάδες. Ναι, ας δώσω δύο Lothen Sigards και εδώ. Και να δώσω και εδώ δύο μονάδες. Lothen Sigards, για πάμε. Έχουμε τεχνολογία. Επίσης έχουμε και αυτή την τεχνολογία που ξεκλείδωσε εδώ, που θα μας δώσει και καλό upkeep για Sword Masters και τα λοιπά. Και αυτό είναι ωραίο, που δίνει campaign movement rate συν 10%, αλλά άστο για αργότερα να δώσω αυτό εδώ που έχω χρήματα τώρα. Και νιώθω κάπως large, γιατί μετά μπορεί να αρχίσω να τα τσιγκουνεύομαι. Ας έρθουμε εδώ που είδα μια πολιορκία εν εξελίξη. Auto resolve την εμπειρία. Ναι, ας έρθω εδώ κάτω για να αντιμετωπίσουμε και αυτόν εδώ.
Και θα περάσουμε τον επόμενο γύρο. Αφού ρίξα μια ματιά στη διπλωματία, την έχω ξεχάσει εντελώς τη διπλωματία. Η Ναγκαράιδ θα ήθελα να βελτιώσουμε κάπως τις σχέσεις μας. Θα ήθελα να τις βελτιώσουμε. Τους έχουμε και πλάτη εδώ και με αυτούς θα ήθελα κάπως να βελτιώσουμε τις σχέσεις μας. Με τον Τίριον πέφτει, θα ανέβει. Που είναι η Ναγκαράιτ, εδώ είναι, θα ανέβει και εδώ. Η Τίρανοκ, θα ανέβει και με τους Τίρανοκ. Και πλέον νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να περάσουμε στον επόμενο γύρο. Για να δω εδώ τι δράκο έχουμε. Έχουμε αυτόν εδώ. Brewer, Protector of Life. 18 γύροι έχουν απομείνει για να την κάνουμε τη μάχη. Ξέρετε κάτι, σκεφτόμουν να την κάνουμε αυτή τη μάχη. Αλλά ποιο να διώξω για να πάρουμε τον δράκο. Να διώξω έναν Lothar Sigurd ή να διώξω έναν τοξότη. Μάλλον θα διώξω έναν Lothar Sigurd. Ναι, θα διώξουμε έναν Lothar Sigurd. Πάμε να την κάνουμε τη μάχη. Your instructions. Lord of the Phoenix Court. I will prove my royal blood. Δριάδες. Έχει αρκετά πτηνά. Για πάμε, teleport. Καταρχάς, τι θα πάρουμε, τι θα κερδίσουμε. Armor συν 26. Melee defense συν 12. Ability Vine Dragon Skyle. Effects μείον 24 melee defense. Για τους εχθρούς φαντάζομαι. Target lay around self. Effect range 30 μέτρα. Trait Genent. Για να δούμε τη χαρακτηριστικά. Armor συν 18, melee defense συν 12. Special Dragon 1. Και Armor Piercing Weapon Damage συν 20 για όλες τις μονάδες. Και Armor Piercing Missile Damage συν 60% για όλες τις μονάδες. All armies, όλους τους στρατούς, όχι όλες τις μονάδες, all units, all armies. Εξαιρετικό, εξαιρετικότατο. Για πάμε, teleport. Close victory. Βλέπω ότι έχει και ενισχύσεις, δεν έφτανε μόνο οι δικοί του. Δεν έφτανε μόνο οι δικές του, θα έχουμε και ενισχύσεις εδώ. Προμηνύεται δύσκολη μάχη. Προβλέπω ότι θα περάσουμε δύσκολα. Ξεκινάμε λοιπόν, έρχονται εδώ ο δράκος τους. Πρώτη φορά βλέπω τέτοιο δράκο, να σας πω την αλήθεια. Απίστευτο πλάσμα πραγματικά. Ω, έχουν και πουλάκια βλέπω, έτσι. Νομίζω ότι αυτά εδώ πρέπει να είναι τα πιο εντυπωσιακά πλάσματα του παιχνιδιού. Το ευχάριστο είναι ότι ο δράκος τους έρχεται προς το μέρος μας πρώτος. Οπότε θα τον βγάλουμε εκτός τον δράκο τους εύκολα μάλλον. Έχω κρύψει το κάτω τους... το υπηκό μας. Έτσι μπράβο, έτσι μπράβο, αυτό ήθελα. Αυτό ακριβώς ήθελα. Αυτό ακριβώς ήθελα. Έλα, ο δράκος μας άλλο να φύγει από εδώ. Πολύ ωραία. Αχ, δυστυχώς. Έλα, τον έχουμε, παιδιά, τον έχουμε.
Πού είναι το υπηκό μου? Έλα εδώ. Έλα εδώ το υπηκό μου. Έλα η Dragon Princess. Προβλέπεται να χάνουμε το δράκο μας βασικά. Αλλά μάλλον θα χάσουν και αυτοί το δικό τους, από ό,τι φαίνεται. Ένα και ένα δύο. Πάμε. Δυστυχώς χάσαμε και οι δύο τους δράκους μας. Ας είναι. Ελπίζω να πάρουμε κάτι καλό βασικά. Εξαιρετικά. Εξαιρετικά θα έλεγα. Εν τω μεταξύ έρχονται και ενισχύσεις, έτσι. Για να δω. Εν τω μεταξύ έρχονται και ενισχύσεις. Πολύ ωραία, εξαιρετικά. Εξαιρετικά. Όλα τα έχει η Μαριορή. Ή μάλλον όχι. Να έρθει εδώ το υπηκό. Εσύ μπορείς να γυρίσεις πίσω. Η μάγισσά μας μπορεί να κάνει τα τρελά της εδώ. Κοίταξε ρε φίλε, κοίταξε πόσο όμορφες μονάδες έχουν. Κοίταξε πόσο όμορφες μονάδες έχουν. Αυτό το τέρας γυρίζει πάλι πίσω. Πάμε, έλα εδώ. Για να το επικό εδώ. Αυτό για μήκον 24 μίλια attack και μίλια defense. Για πάμε, θα περάσει πάρα πολύ καλά τώρα. Έλα, έφυγε γάμο του. Το τυπικό μπορεί να έρθει εδώ. Το βάζω στα πόδια. Victory! Τέλος μάχης. Ελπίζω να μην χάσαμε, τον χάσαμε τον δράκο μας, τον χάσαμε τον Moon Dragon. Δεν πειράζει, τον χάσαμε τουλάχιστον για καλό σκοπό. Η θυσία του μας γλίτωσε από πολλά χειρότερα. Πάρα πολύ εντυπωσιακά πλάσματα εδώ, τα Wood Elves. Πάρα πολύ εντυπωσιακά. Και νομίζω ότι τέτοια πλάσματα θα πολεμήσουμε και στην φυλή που βρίσκεται ακριβώς στο κέντρο της Υπήρου μας, που δεν την έχουμε αγγίξει καθόλου. Νομίζω τέτοιες έχουν, τέτοιες μονάδες έχουν, πολύ εντυπωσιακές. Πήραμε ένα πάρα πολύ ωραίο loot.
Να πάρουμε και την εμπειρία. Α, τον έχουμε το δράκο μας, δεν τον χάσαμε. Πολύ ωραία. Νάτος ο δράκος μας. Θα διώξω. Αυτός έχει χρυσά, έτσι. Okay, θα διώξω αυτόν. Πάρε πόδι. Και εσύ προσλαμβάνεσαι. Και αμέσως έχουμε πάρει έναν Brugor Protector of Life. Δεν ήξερα ότι υπάρχει τέτοιος δράκος. Ενδιαφέρον. Τρία ρανθ κιόλας. Χρυσά. Σε 15 γύρους λέει θα εμφανιστεί ο επόμενος δράκος που μπορούμε να παλέψουμε και να διεκδικήσουμε. Λοιπόν, σταματάμε κάπου εδώ και συνοψίζω για το τι περιλαμβάνουν τα αναθεωρημένα μας σχέδια. Εδώ κάτω τα πράγματα είναι όπως τα είχαμε σχεδιάσει από την αρχή. Καταστρέφουμε τις ορδές του χάους, φτιάχνω μία, ίσως και άλλη μία-δύο μονάδες τις οποίες θα τις βάλω κάπου εδώ στο κέντρο. Μία εδώ, ίσως και μία πιο πάνω, δεν ξέρω, κάπως έτσι. Η μία θα μείνει κάπου εδώ και δύο εδώ πάνω και σε αυτή την πλευρά εδώ καταλαμβάνω μία και μία-δύο τουλάχιστον πόλεις. Αναβαθμίζω αυτόν τον στρατό με καλύτερες μονάδες σιγά σιγά. Ίσως στείλω και αυτόν εδώ πάνω να έχω δύο στρατούς και να φτιάξω καινούριο εδώ κάτω, ούτως ώστε εάν οι Χέοξάτλ προχωρήσουν πολύ γρήγορα πριν από μας για το τελευταίο ritual, τότε θα στείλω και τις δύο μονάδες μου μαζί με μία που θα την πληρώσω για να του σταματήσει το ritual. Τρεις μονάδες δηλαδή θα τις στείλω εδώ κάτω μαζί με τις ορδές του χάους παρέα για να τους καταστρέψω και τα ritual, να τους καταλάβω και τις πόλεις για να, γιατί δεν γίνεται διαφορετικά, αλλιώς μάλλον θα χάσουμε το campaign. Οπότε, επειδή δεν βλέπω να τους προλαβαίνουμε, θα γίνει κάτι τέτοιο. Για να τους καταστρέψουμε το ritual, τουλάχιστον το τελευταίο. Και θα δούμε τι θα γίνει. Εδώ βλέπω ότι δεν μας ξαναενόχλησαν καθόλου αυτοί εδώ. Ίσως θα ήταν καλή ιδέα να περιμένω να φτιάξω αυτόν τον στρατό εδώ και να φτιάξω ακόμη ένα, να στείλω δύο εδώ, να τους καταστρέψω για να έχω το κεφάλι μου ήσυχο και να φύγω, να μην αφήσω κανένα στρατό εδώ. Δεν ξέρω. Θα το δούμε. Ίσως φτιάξω ακόμη ένα στρατό στο επόμενο επεισόδιο εδώ για να δώσω και σε αυτόν White Lions και να το στείλω και τους δύο πάνω. Δεν ξέρω τι θα γίνει, κάτι τέτοιο υποψιάζομαι. Θα δούμε βέβαια. Θα δούμε. Λοιπόν, σταματάμε κάπου εδώ. Παιδιά, όσοι από εσάς το φτάνετε το επεισόδιο μέχρι το τέλος, δεν ξέρω τι να σας πω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την εμπιστοσύνη και για την αγάπη που δείχνετε στο κανάλι και σε μένα προσωπικά τον ίδιο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω επίσης θερμά όσους αφήνουν τη συμβουλή τους στα σχόλια. Είναι πάρα πολύ βοηθητικές όλες οι συμβουλές που μου δίνετε και τις παίρνω πραγματικά στα σοβαρά όταν σχεδιάζω την στρατηγική μου, άσχετα αν τις ακολουθώ ή όχι. Σημασία έχει ότι γυρίζουν μες στο μυαλό μου και τις σκέφτομαι και τις λογαριάζω. Αυτά. Λοιπόν, δεν θα ήθελα να πω κάτι άλλο παραπάνω. Θα ήθελα να σταματήσουμε κάπου εδώ το επεισόδιο και να τα πούμε την επόμενη φορά. Ευχόμενος πάντα να έχετε όλοι σας υγεία και να περνάτε καλά. Αυτό. Γεια σας.